Σπάσματα από το ένα παιδί μετράει τ' άστρα. Του Μενέλαου λουταίνει. Το καπάκι του ματιού το έχει ο άνθρωπος σαν κοιμάται, όχι σαν είναι ξύπνιος. Κι ύστερα σου λένε ο άνθρωπος είναι το ευγενέστερο ζώο. Ζώο, μάλιστα, όχι όμως το ευγενέστερο, το αγριότερο, μάλιστα. Η λακωνικότερη ιστορία του κόσμου είναι η ιστορία των δειλών ανθρώπων. Τους περήφανους τους σέβονται και νεκρούς. Τους δειλούς τους συχαίνονται ακόμα και ζωντανούς. Ζωντανός θα πει περήφανος. Όλα τα λόγια του Θεού είναι καλά. Μόνο βάρτα μην τα πάρουν στο στόμα τους οι παπάδες. Βάλε μια δύση και ένα βαρκάκι να λιώνει μέσα. Να κοιτάς κατάματα τον αντικρινό σου και να του λες αυτά που θέλεις και όχι μόνο αυτά που πρέπει. Είναι κιόλας μια νίκη, μια λύτρωση. Ομορφιά, μα αν δεν υπάρχει μάτι να το δει, είναι ομορφιά.